Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλή εβδομάδα φίλες και φίλοι. Είμαστε εδώ μαζί, Τύπος και Υπογραμμός, σήμερα Δευτέρα 29 Αυγούστου του 2011. Φεύγει σιγά σιγά ο Αύγουστος, λιγότερο από 15 ημέρες θα είναι εδώ ο Πρωθυπουργός, θα είναι Σαλονίκη ο Πρωθυπουργός. Ήδη ετοιμάζονται τα συνδικάτα για τις κινητοποιήσεις, καθώς ξέρετε ότι ο ένας θα υπόσχεται μέσα και απ' έξω οι άλλοι θα τον κατηγορούν ότι λέει ψέματα, ότι δηλαδή γίνεται κάθε χρόνο. Η Θεσσαλονίκη βαδίζει σε πρωτόγνωρους ρυθμούς για αυτήν, με την ανεργία της να έχει φτάσει, να έχει ξεπεράσει μάλλον, σύμφωνα με τα ανεπίσημα στοιχεία, το 25%. Και η φωτιά στα μπατζάκια μας δεν άφησε ανέπαφο και το ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο λίγο έλειψε να το χάσουμε την Παρασκευή. Ευτυχώς η έγκαιρη επέμβαση των ανδρών της πυροθεσικής και των εθελοντών πρόλαβε το κακό. Λοιπόν, για όλα τα θέματα, για τα τρέχοντα θέματα, τα τρέχοντα προβλήματα της Θεσσαλονίκης, είναι κοντά μας ο πρώην δήμαρχός μας, ο κύριος Μίμης Δημητριάδης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ξέρεις ότι πάντοτε έχω και μία δυναμία και προσωπική προς εμάς, με ύψιλο, και προς το κανάλι που θέλω πάντοτε, τα τοπικά κανάλια τουλάχιστον, με ό,τι μπορούμε να τα υποστηρίζουμε. Έτσι είναι, έτσι είναι. Και όχι μόνο τα τοπικά κανάλια, την τοπική μας κοινωνία, την τοπική μας οικονομία, τα τοπικά μας έθιμα, τις τοπικές μας επιχειρήσεις. Μιλάς με έναν άνθρωπο που ξέρεις τι αγώνα έχει δώσει για αυτό το θέμα. Πάντως, εγώ ήθελα να... Μιας και ήσασταν εσείς επικεφαλής των προσπαθειών τότε στη μεγάλη πυρκαγιά του 97. Από μεριά του Δήμου. Από πλευρά του Δήμου, βεβαίως, εννοείται. Δεν ξέρω, είχε καμία σχέση ο τρόπος πήρε φωτιά φέτος όσο έξουμε τότε? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Τότε, αν ενθυμίστε καλά και αν οι συμπολίτες μας θυμούνται, είχαμε πολλές αιστείες. Mm-hmm. Δηλαδή, ο εμπρησμός ήταν οφθαλμοφανής. Διότι, όπως καταλαβαίνετε, οι εμπριστέ πάντοτε σε περιπτώσεις, πάντοτε Παρασκευή με Σάββατο, που υπάρχει μια αδράνεια του κρατικού μηχανισμού λόγω του Σαββατοκυριακού και των μετρολογικών συνθήκων, κάνουν την δουλειά του εμπρισμού όπως αυτοί νομίζουν καλύτερα. Γι' αυτό τότε θυμάμαι είχαμε πάρα πολλές αιστείες. Αλλά εγώ θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση για τη φετινή φωτιά, ότι χάρη στην υποδομή που έκανε η απελθούσα Δημοτική Αρχή, η οποία είχε ξεκινήσει τότε το 98 από εμάς. Είχα τότε εγκαταστήσει τους εθελοντάς πυροσβέστες, μέσα σε εισαγωγικά πυροσβέστες, εθελοντικές ομάδες στο ΣΕΙΣΟΥ και σε διάφορα σημεία για τον εντοπισμό άμεσα οποιασδήποτε πυρκαγιάς. Αυτή ανδρώθηκε στην επιδημαρχία του κυρίου Βασίλη Παπαγεωργόπουλου, οργανώθηκε πολύ καλά κιόλας, και αποτέλεσμα αυτής της καλής οργάνωσης ήταν η έγκαιρη ειδοποίηση της πυρκαγιάς. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο σβήστηκε ταχαίως, και βέβαια η συνδρομή των εναερίων μέσων, γιατί αν θυμίστε τότε το 97, υπήρξε μεγάλη καταστροφή, διότι δεν είχαμε έγκαιρα τα εναέρια μέσα, τα οποία βοηθούν κατασταλτικά στην όλη επέμβαση. Τέλος καλό, όλα καλά, είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Ύστερα, η φωτιά δεν είναι μόνο από εμπρισμό. Η φωτιά, όπως ξέρετε, μπορεί να προκύψει και από την αμέλεια, ρίχνοντας σκουπίδια, γυάλια, διάφορα μπουκάλια κτλ, τα οποία με την επίδραση της ηλιακής ακτινοβολίας άνετα μπορούν να πάρουν φωτιά. Ξέρετε, παλιά όταν ήμασταν πιτσίρικα, που βάζαμε φωτιά με τον ήλιο, με ένα φακό, πώς έπαιρνε φωτιά το χαρτί που παίζαμε. Mm-hmm. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο του, δεν είναι κάτι το δύσκολο. Αλλά τελείωσε. Και αυτό είναι πολύ καλά, γιατί το ΣΕΙΣΟΥ κάναμε τόσες προσπάθειες να το σώσουμε, να το αξιοποιήσουμε, να το αναδασώσουμε πάλι, να το προστατεύσουμε από την άναρχη οικοδόμηση και την αυθαίρετη οικοδόμηση, και νομίζω ότι έχουμε πετύχει σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό που θέλαμε. Πάντως, ο κ. Κοκολάκης, ο υπεύθυνος πολιτικής προστασίας, που μιλούσαμε το μεσημέρι στο Δελτίο Ειδήσεων, αυτό που είπε είναι ότι εγώ λόγω Σαββατοκύριακο διάβαζα τηλεγραφήματα, πρέπει να σας πω, και μπλόξα, είδα για δύο εστίες, για τρεις εστίες ταυτόχρονα κτλ. Έλεγα σίγουρα είναι εμπρισμός.
Από ό,τι μου είπε, είχε μία αιστεία πίσω από το θέατρο Γη. Ναι, αυτό είναι. Μία. Και εγώ αυτό ξέρω. Είπε ότι είναι πολύ πιθανό να προκλήθηκε από κάποιο μπουκάλι, από αμέλεια δηλαδή, και όχι από εμπρισμό. Κοιτάξτε, η μία αιστεία. Και ήταν και αν είναι πολύ κοντά η δεύτερη. Πάρα πολύ κοντά και στη βάση των εθελοντών. Ναι, ναι, ναι. Οπότε δηλαδή ήταν λίγο δύσκολο τώρα. Θα ήταν. Σας λέω, οι εθελοντέ προσφέρουν πολύ μεγάλη υπηρεσία. Okay. Πάρα πολύ μεγάλη υπηρεσία και αποδείχθηκε. Και άλλα εθελοντέ μπορούν να γίνουμε όλοι. Έχει μια πολύ ωραία διαφήμιση που συζητάνε δύο φίλοι στα ραδιόφωνα. Την ακούω που του λέει. Εσύ φωτιά φαίνεται. Λέει, ας τους άλλους. Εμείς τώρα θα ασχοληθούμε με αυτό. Δεν έχει άλλους. Το παραμικρό πρέπει να επεμβαίνει και να τηλεφωνήσει. Και υπάρχει άμεση δραστηριότητα. Εμένα μου συνέβη τέσσερις μέρες στη Χαλκιδική. Έτυχε να το δω εγώ. Είχαν πάρει κάτι φωτιά, ένα δέντρο, είχε αρπάξει από την επαφή με τα καλώδια της ΔΕΗ. Η ΔΕΗ προς τιμή της σε μία ώρα ήταν εκεί. Το κόψαν το δέντρο αμέσως γιατί υπήρχε μια περίπτωση. Να πάρει φωτιά το δέντρο, λίγο άνεμο, τελείωσε. Αυτό είναι. Όλοι πρέπει να συμβάλλουμε προς αυτήν την κατεύθυνση. Mm-hmm. Έχουμε τις υπηρεσίες οι οποίες έδειξαν μια ετοιμότητα φοβερή. Μάλιστα. Και βέβαια μπορούμε να είμαστε εθελοντές στα όλα και στην καθαριότητα ακόμα. Και στην καθαριότητα και στην οικονομία γιατί, και παντού. Δημάρχε, πρέπει να σας πω ότι εγώ έτσι πώς τα βλέπω τα πράγματα, εθελοντικά θα την καθαρίζουμε την πόλη μας από εδώ και πέρα. 25 απορριμματοφόρα θα έχουμε την περίοδο της έκθεσης. Ξέρετε. Μιλάτε με έναν άνθρωπο ο οποίος διετέλεσε και αντιδήμονος καθαριότητας. Το ξέρω. Και ξέρω τι σημαίνει καθαριότητα όταν 1 εκατομμύριο ρυπαίνουν την πόλη και έχεις 1000 άτομα να την καθαρίσουν. Και αν δεν έχεις και μηχανική υποστήριξη, είναι κάτι το πάρα πολύ δύσκολο, σχεδόν αδύνατο. Γι' αυτό ακριβώς. Όταν γινόταν προεκλογικά που συζητώνται ότι η πόλη είναι ακάθαρτη και έβγαινε τότε ο Δήμαρχος και έλεγε ότι μου στέρισαν τη δυνατότητα να πάρω ανταλλακτικά. Διότι δεν ανέκριναν τις απευθείας αναθέσεις, διότι δεν είναι δυνατόν όταν έχεις απορριμματοφόρα ενός ορισμένου τύπου να κάνεις διαγωνισμό για να μπορεί να τα αντικαταστήσεις και ανταλλακτικά να πάρεις. Αυτά πρέπει να γίνεται αυστηρός έλεγχος, να γίνονται αμέσως αντικαταστάσεις για να μπορούν να προχωρήσουν. Χωρίς μηχανοκίνητα μέσα είναι αδύνατο να καθαρίσει η πόλη. Λέτε για 25. Εγώ θυμάμαι την εποχή του 98 το καλοκαίρι, είχα 12. Αλλά τι έκανα. Κάτι το πολύ απλό, νίκιασα. Δεν έμεινα με σταυρωμένα χέρια. Νίκιασα απορριμματοφόρα και μεγάλα απορριμματοφόρα. Και μπόρεσα και ανταπεξήλθα στη δυσκολία της και των περιστάσεων. Γιατί το καλοκαίρι δεν έχουμε πολύ σκουπίδι. Το πολύ σκουπίδι πάει στη Χαλκιδική, στην Πιερία κτλ. Διότι όλοι είμαστε εκεί. Έχουμε λιγότερο σκουπίδι το καλοκαίρι από ό,τι έχουμε τους άλλους μήνες. Τώρα, παραδείγματος χάρη, Σεπτέμβριο θα δείτε τον όγκο των σκουπιδιών να εκτοξεύεται. Οκτώβριο και προς Νοέμβριο, όταν αρχίζουν οι νοικοκυρές να βγάζουν τα χειμερινά και να αλλάζουν, ξέρω εγώ, με τα θημερινά, πάλι έχουμε εκτόξευση του όγκου των σκουπιδιών. Ο αντιδήμαρχος καθαριότητος σε οποιαδήποτε δημαρχία είναι ο ήρωας των αντιδημάρχων. Σας είπα, καθαρίζουμε και κανένας δεν είναι ευχαριστημένος. Κάντε μία βόλτα να δείτε στους 10 ανθρώπους οι 5 θα πετάνε το σκουπίδι κάτω. Ή οι καταστηματάρχοι. Το μεγάλο πρόβλημα. Καθαρίζουν το πρωί τα καταστήματα, τα βγάζουν έξω και αντί να πάρουν ένα φιαράκι και να τα πάνε στον κάλαθο να χρήσουν, τα βγάζουν στο πεζοδρόμιο και σταματάνε. Ο οδοκαθαριστής θα περάσει 6 ώρα το πρωί, 7. Αυτοί ανοίγουν η ώρα 9, 8.30. Εκεί πρέπει να προσέξουμε. Πάρα πολύ. Αν δεν βοηθήσουμε όλοι τον αντιδήμαρχο καθαριότητα, στην καθαριότητα του Δήμου, δεν πρόκειται να καθαρίσει. Όπως αντιλαμβάνεστε τώρα, τις μέρες της Διεθνούς Εκθέσεως θα πέσει ιδιαίτερο βάρος από την υπηρεσία καθαριότητας στους χώρους όπου διεξάγεται. Και άμα δεν έχει ο αντιδήμαρχος που διεξάγεται και έκθεση, που να είναι και φίλος μου ο Θανάσης. Οι υπόλοιποι δρόμοι της Θεσσαλονίκης θα γίνουν. Είναι θέμα ότι ο δήμαρχος έπρεπε να πάρει πρωτοβουλίες. Να χτυπήσει το χέρι, να σηκώσει τις πέτρες από κάτω, να τις αναποδογυρίσει, να βοηθήσει τον αντιδήμαρχο καθαριότητας να πάρει αυτά που του χρειάζονται.
Αλλιώς δεν πρόκειται να προχωρήσει σωστά η καθαριότητα. Αλλιώς θα αναγκαστεί να παραιτηθεί όπως ο προηγούμενος. Προηγούμενος ο Στάθης ο Αβραμίδης δεν παραιτήθηκε μόνο για αυτό το λόγο. Mm-hmm. Λέει στην επιστολή του εξηγεί τα πάντα. Mm-hmm. Εξάλλου εγώ πιστεύω, πολιτικά θα το δω το θέμα, ο Στάθης ήταν ένα ξένο σώμα στην παράταξη. Αυτή η οποία σήμερα δική το Δήμο. Δεν έχει την ομοιογένεια που θα έχει παράταξη του Γκουλέκα, η οποία ήταν από ένα συγκεκριμένο πολιτικό χώρο και ήταν όλοι μαζί ενωμένοι από τόσα... Κύριε Δημητριάδη, εγώ δέχομαι την ύπαρξη της ανομοιογένειας. Θεωρώ ότι είναι καλό να υπάρχει καταρχήν, έτσι. Αλλά εάν έχουμε αποβολές τέτοιου είδους σαν την περίπτωση Αβραμίδη, τότε τι κάνουμε. Κοιτάξτε. Δηλαδή, ίσως αν είναι στη διάρκεια της τετραετίας να αποβάλουμε το οποιοδήποτε ξένο σώμα μας βοήθησε να πάρουμε τις εκλογές. Αυτό λέω, είναι γεγονός. Το λέω πολύ ψυχρά με απλά ελληνικά για να το καταλάβουν όλοι. Ο κύριος Αβραμίδης εξέφρασε την παράταξη της κυρίας Μπακογιάννη. Έτσι είναι. Η οποία πήγε με τον κύριο Γιούλιο. Επειδή λοιπόν ούτως ή άλλως η παράταξη Μπουτάρη είναι ανομοιογενής, δεν προέρχεται από έναν πολιτικό χώρο. Οι περισσότεροι προέρχονται από διαφορετικούς. Ναι. Λοιπόν, αν είναι στη διάρκεια της τετραετίας να μην ασχολούμαστε με τα προβλήματα. Παρά να ασχολούμαστε πώς θα βγάλει ο ένας το μάτι του άλλου και πώς θα αποβάλουμε αυτούς που είναι μειοψηφία μέσα στην ανομοιογένεια, από την εκ των πραγμάτων ανομοιογένεια που υπάρχει, ότι δεν κάνουμε δουλειά, να με συγχωρείτε. Κοιτάξτε, αυτό δεν είναι... Αν θες να διδαχθείς κάτι, πρέπει να κοιτάξεις το παρελθόν, να πάρεις τα διδάγματα από εκεί και να κοιτάξεις το μέλλον. Ναι. Δείτε την περίπτωση που ήταν δήμαρχος ο κύριος Μαναβής. Mm-hmm. Πάλι υπήρχε αυτή η ανομοιογένεια. Και όσοι είχαν ενδιαφερθεί εκείνη την εποχή, 80, μιλάμε για 86-87, καταλάβαινε στο τι γινότανε. Διότι επειδή υπήρχε ένα συνοθήλευμα πολιτικών παρατάξεων μέσα, πολλές φορές το Δημοτικό Συμβούλιο, τις περισσότερες φορές δεν ασχολείται με τα προβλήματα της πόλεως, αλλά ασχολείται με διάφορα πολιτικά γεγονότα, με ψηφίσματα πολιτικά κτλ. Οπότε εκεί υπήρξαν, ξέρετε, ο ένας. Αλλιώς το βλέπει, με άλλη οπτική πολιτική γωνία και άλλος άλλος, οπότε χανόταν. Εγώ για το καλό της πόλης εύχομαι να πάνε καλά. Mm-hmm. Γιατί για μένα αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας δήμαρχος. Άσχετα πώς εξελέγει, άσχετα να εκφράζει τη μειοψηφία του λαού της Θεσσαλονίκης, δεν έχει την πλειοψηφία, διότι αν πάρετε τα αριθμητικά δεδομένα, όπως κάποιος πολύ καλός μου φίλος μου κάνει πολλές φορές αναλύσεις, προκύπτει ένα πολύ μικρό ποσοστό Θεσσαλονικιών που ψήφισαν τον κύριο Μπουτάρη. Αναφερέσει δηλαδή το πόσοι ψήφισαν, πόσοι πήγαν δεύτερη Κυριακή, τα λευκά κτλ. Η πλειοψηφία αναγόμενη στο ποσοστό 100 είναι πολύ μικρό. Λοιπόν, δεν έχει σημασία, είναι δήμαρχος της πόλης όμως. Mm. Και οφείλουμε, εφόσον προχωράει και κάνει κάτι σωστό, να το χειροκροτήσουμε. Όταν κάνει κάτι που είναι λάθος, θα είμαστε αντίθετοι, προσπαθώντας με τη γνώμη μας, με τη σκέψη μας, με τις πράξεις μας να διορθώσουμε τα κακό σκήμα. Ναι. Ο Δήμος πρέπει να προχωρήσει. Εκφράζει αυτή τη στιγμή την πόλη της Θεσσαλονίκης. Mm-hmm. Και έχουμε τα διάφορα προβλήματα τα οποία είναι και βλέπετε ότι τόσο όσον αφορά την εμφάνιση του Δήμου στη Διεθνή Έκθεση, το θεωρώ απαράδεκτο το γεγονός η φιλοξενούσα πόλης να μην έχει περίπτερο. Για λόγους οικονομίας. Η οικονομία είναι διαπραγματεύση. Μπορούσε να επιμένει να πάρει ένα ποσό, ένα μικρό ενίκιο, μικρότερο για να μπορέσει να παρουσιαστεί ο Δήμος στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Είναι η φιλοξενούσα πόλη. Ένα. Δεύτερον, τι γίνεται με τα